ιδέα. Πάμε αύριο σινεμά. Ωραία ιδέα. Ποιοι? Εμείς, η Χριστίνα και ο Θωμάς. Μα η Χριστίνα δεν μπορεί να έρθει, είναι σε μαξίδιο. Και θα βρούμε τρόπο. Η φιλία μας μετράει. Δεν είναι τόσο εύκολο, οι φιλίες στο σχολείο δεν κρατάνε. Μα η αληθινή φιλία κρατάει. Ναι, καλά. Τι έκανες χθες τελικά, Χριστίνα, πήγες καμία βόλτα από τη γειτονιά? Όχι, είχε δουλειά, ο μπαμπάς μου δεν με μπορούσε να με κατεβάζει το κέντρο. Τι έκανες χθες τελικά, έκατσες σπίτι? Πλάκα με κάνει, εσύ πήγατε για καφέ και εγώ έκατσα σπίτι μου. Με το κινητό. Συγγνώμη, Χριστίνα. Άσε με τώρα. Ω, Σάββας! Καλώς ήρθες, Σάββα! Είσαι καλά? Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, Σάββα. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Χαίρομαι πολύ που ήρθες, χαίρομαι πολύ που σε βλέπω και ήρθες για να λάβεις τον επενό σου. Το λατρεύω το σχολείο και το αγαπώ πάρα πολύ. Μπράβο, Σάββα, και εμείς αγαπάμε γιατί έχεις περάσει πάρα πολύ ωραίες στιγμές εδώ. Συγχαρητήρια και πάλι, να είσαι πάντα δυνατός και δημιουργικός. Ευχαριστώ πολύ. Ένα ποδήλατο στέκει βουβό, χωρίς να κάνει ούτε ένα βήμα. Μα αν κοιτάξεις μια τρύπα σε αυτό, θα βρεις τη λύση στο ίδιο το σχήμα. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό. Ούτε εγώ, πείτε καμία ιδέα. Άκη, το βρήκα, έλα γρήγορα. Τσίφος, δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Κοίτατε φτιαχούλα έναν το γραφημένο το τοίχο ποδήλατο. Παιδιά, βρήκε το επόμενο μήνυμα. Μες στα αγκάθια, αν ψάξεις καλά, η λύση κρυμμένη θα βγει φανερά. Έχει εκεί. Μα δεν είναι τίποτα εδώ.
Πάμε κάτω στην αυλή. κάτι. Όχι, εκεί μέσα στα φυτά είναι. Ψάξτε. Από εκεί. Ψάχνε το Σιαχούλα. Ψάχνω, Χριστίνα, ψάχνω. Δεν βλέπεις. Νίκα! Κάτω από το ποτήρι ή κάτω από το χώμα, κρατώ το νερό και μένω ακόμα. Άλλο στο σπίτι, άλλο στη γη, μα όλοι με βάζουν για την υγρασία εκεί. Λέει να είναι το πιατάκι τη γράστρα. Δεν ξέρω τι εννοεί. Πάμε κάπου αλλού, που είναι κάπου αλλού. Μήπως είναι ποτιστήρι. Τη κεραμική έχουμε πυλό. Πάμε! Πάμε γρήγορα. Μπορεί να χτυπήσει κουδούνι. Τι κάνετε εδώ? Μήπως μπορείτε να μας πείτε τι λέει εδώ. Για να δω. Κάτω από το ποτήρι ή κάτω από το χώμα, κρατώ το νερό και μένω ακόμα. Άλλο στο σπίτι, άλλο στη γη, μα όλοι με βάζουν για την υγρασία εκεί. Μήπως εννοεί αυτό το σουβέρ? Για να δείτε. Σουβέρ, το ποτήρι και το νερό. Ναι, βάζουμε το ποτήρι με το νερό πάνω εκεί. Μήπως είναι αυτό. Για ελάτε να δείτε. Νίκα! Αυτό είναι το επόμενο. Αλέξη, πού είσαι? Ταξιακούλα, το ψάχνω. Δεν προλαβαίνουμε, μετά σκολάμε. Δεν πειράζει, βρήκαμε το χαρτάκι όμως. Θα συνεχίσουμε αύριο. Αλέξη, ταξιακούλα, πού είστε? Ερχόμαστε. Σε σχήμα που αγάπη παντού φανερώνει, με γεύση γλυκιά που ποτέ δεν τελειώνει. Μα κρύβω και κάτι, μην το ξεχνάς, το δρόμο θα δείξω, μονάχα αν με φας. Με γεύση γλυκιά δεν τελειώνει. Τι να είναι ο Ιάκη? Είναι γλυκό. Δεν ξέρω. Και μην ξεχνάτε να τα φτιάχνετε με αγάπη. Η αγάπη είναι το κλειδί για τα καλύτερα κουλουράκια. Μα είναι αυτός ο γρίφος είναι μόνο για τα κορελάκια. Λες. Το λέει και ο γρίφος. Γεύση γλυκιά που δεν τελειώνει ποτέ. Μήπως είναι γλυκό.
Θες να δοκιμάσεις? Θα είναι έτοιμο σε λίγο. Δεν μπορώ να το καταλάβω, να διαβάζουν πάλι το μήνυμα. Είναι κάτι που τρώγεται. Σαν τι όμως? Παιδιά, έφερα τα κουλουράκια που είναι για να πάμε στο Σένσο αύριο, όπως κάνουμε κάθε Παρασκευή. Στο καφέ, στην παραλία? Ναι, ναι, μαζί με κάποια άλλα πράγματα από τα άλλα εργαστήρια. Εντάξει, κυρία. Ελάτε, παιδιά, πάμε. Τελικά, παιδιά, βρήκατε καμία λύση με το γρίφο? Μπα, εσύ. Όχι. Δεν πειράζει, θα το ψάξουμε όταν γυρίσουμε. Τι μου πάνε που την ήρθαν το απογεύματα μανευόμαστε. Περιμένετε, θα δείτε σε λίγο. Α, τα παιδιά. Α, κοιτάξτε ποιοι είναι εδώ πέρα. Εμείς ερχόμαστε συχνά, δεν εσείς τι κάνετε εδώ. Φέραμε τα πράγματα. Ελάτε σας κεράσουμε ένα κουλουράκι. Α, αυτό ήταν όλο μία φάρσα. Όχι, για να βρείτε τον θησαυρό, συνεργαστήκατε για να είστε βοηθήσετε ένα στον άλλο. Για να καταφέρετε να λύσετε τους γρίφους, βοηθήστε το ένα Αυτό στον άλλο. γίνεται μόνο στο σχολείο. Και για να βρισκόμαστε εμείς εδώ, δεν βοηθάμε ένα στον άλλο. Κάθε φορά που βρισκόμαστε, οι φίλοι που με βοηθάνε. Οκ, κάποιες φορές μπορεί να συμβεί και αυτό. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Γιακτά. Γιακτά. Αυτό που μετράει είναι η διαδρομή, οι φίλοι και τα γέλια. Και το γλυκό φυσικά. Ο θησαυρός δεν είναι πάντα κάτι που βρίσκεις, αλλά κάτι που δημιουργείς μέσα από την αλλοβοήθεια και τη συνεργασία. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό.